Ναι. Υπάρχει το πολύ ωραίο παιχνιδάκι, τις 20 ερωτήσεις. Τις 20 ερωτήσεις, τις ξέρετε? Δεν ξέρετε τις 20 ερωτήσεις? Υπήρχε, ναι βέβαια. Νομίζω 20Q δεν είναι. Το ξέρετε αυτό εδώ? Αυτό εδώ το παιχνίδι προσπαθεί να μαντέψει τη λέξη που σκέφτεστε. Πας εδώ στα ελληνικά, σκεφτείτε στα ελληνικά. Του λες άντρας, ξέρω εγώ, 45. Εντάξει, μάθετε και την ηλικία μου τώρα, ωραία. Ελλάδα, παίξτε. Και βάζεις στο μυαλό σου ένα πράγμα και αυτός από τις απαντήσεις που έχει πάρει κάνει zoom in τις ερωτήσεις και βρίσκει. Παραδείγματος, πείτε μου ένα πράγμα. Πείτε, σκεφτείτε ένα πράγμα. Αυγό, πολύ ωραία, αυγό. Ζώο, φυτό, ρηκτό, άλλο. Ζώο. Είναι πολύ μεγάλο? Όχι. Είναι μικρό θηλαστικό? Όχι. Το έχουν οι άνθρωποι σαν κατοικίδιο? Όχι. Είναι μικρό? Ναι. Προσέξτε, τις ερωτήσεις δεν τις βγάζει με κανόνες. Αυτός ξέρει. Τώρα θα το δούμε. Δεν ξέρω αν θα το πετύχουμε γιατί το αυγό είναι ζώο. Δεν είναι ζώο το αυγό. Δεν πειράζει. Είναι φυσικό φαινόμενο? Όχι. Το βρίσκεις σε μια φάρμα? Βεβαίως. Είναι λευκό? Πολλές φορές, έτσι δεν είναι? Πούντο. Συνήθως. Κουλουριάζεται? Όχι. Μπορείς να τα αγοράσεις? Βεβαίως, μπορείς να αγοράσεις αυγά, δεν είναι? Μεγαλώνει με το χρόνο? Όχι. Σπάει. Είναι στρογγυλό? Βεβαίως. Σε ανακουφίζει? Όχι. Είναι ευλίγιστο? Όχι. Δίνει χαρά στους ανθρώπους? Ξέρω εγώ, εξαρτάται. Όχι. Μπορείς να το ξεφλουδίσεις? Ναι. Να το βρήκε. Είναι ένα αυγό. Ναι. Να το βρήκε. Σωστό. Σκεφτόσασταν βρέθηκαν λέει αντιφάσεις, αυτός μαζεύει ερωτήσεις από όλο τον κόσμο που παίζουν αυτό το παιχνίδι και φτιάχνει κάποιους κανόνες, τους οποίους συνέχεια όμως τους αναπροσαρμόζει με βάση τις ερωτήσεις. Είναι πολύ δύσκολο να το κερδίσετε αυτό το παιχνίδι, by the way. Προσπαθήστε να το κερδίσετε. Ό,τι και να βάλετε στο μυαλό σας θα πέσει κοντά. Βέβαια, το έχω κερδίσει, αλλά για να καταφέρεις να το κερδίσεις πρέπει να του βάλεις κάτι για το υπερπέραν, κάτι με φαντάσματα, ξέρεις, κάτι πολύ περίεργο. Ναι, βρίσκει και έννοιες, είναι απίστευτο, βρίσκει και έννοιες. Αυτό λοιπόν το παιχνίδι έχει από κάτω του ένα knowledge base. Έχει μια βάση δεδομένων λοιπόν, η οποία όμως βασίζεται σε ευφυΐα. Έχει κανόνες σε συνδυασμό με βάση δεδομένων και έχει επιπλέον την ικανότητα να μαθαίνει. Δηλαδή, αυτό που μόλις παίξαμε, μπήκε στη βάση του και της έκανε μια μικρή αλλαγή, ίσως ένα κλικ τόσο δά, έτσι. Παίρνει feedback. Ναι, παίρνει feedback. Ναι. Παρόμοια αντικείμενα, λέει, ένα αυγό, τροφή για σκύλους, μια λιχνία πυρακτώσεως, ένα γρανάζι, ένα κουμπί, κλπ. Έχει δηλαδή μια βάση δεδομένων και σου βγάζει συναφή. Η μηχανική μάθηση χρησιμοποιείται από όπου μπορείτε να φανταστείτε. Από την Amazon, η οποία προσπαθεί να μαντέψει ποια προϊόντα σας ενδιαφέρουν και σας στέλνει customized mail και λέει, κύριε Διαμαντάρα, προχθές αγοράσατε CD jazz. Βγήκε το καινούριο CD του τάδε. Σας ενδιαφέρει? Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό στο marketing, έτσι, το να στοχεύεις πού θα κάνεις διαφήμιση. Γιατί πολλές φορές λαμβάνεις διαφημίσεις για πράγματα που δεν σε ενδιαφέρουν, αλλά η Google ξέρει τι έχεις ψάξει και ξέρει ποιος είσαι και άρα κάποιοι μπορούν να πούν βέβαια ότι αυτό είναι και λίγο Big Brother, watching us, αλλά τέλος πάντων. Πάντως αυτό είναι η τεχνολογία της μηχανικής μάθησης, έχει να κάνει με τον υπολογιστή που αυτοπροσαρμόζεται. Τα νευρονικά δίκτυα είναι ένα μικρό κομμάτι. Έχει να κάνει με ένα συγκεκριμένο εργαλείο που λέγονται νευρονικά δίκτυα. Υπάρχουν πολλά εργαλεία στη μηχανική μάθηση. Εντάξει. Εγώ θα σας συνιστούσα, όποιος ενδιαφέρεται, και να μιλήσουμε offline. Θέλουμε μέλη στο Machine Learning Committee, student members, αλλά καλό θα ήταν όποιος εμπλακεί να το γουστάρει, δηλαδή να το βρίσκει
ενδιαφέρον. Νομίζω ότι αυτή για αυτό το εξάμηνο είναι η πρώτη ομιλία, έτσι δεν είναι, ή κάνω λάθος? Εν πάση περιπτώσει, εγώ στόχευσα να είναι γενικό το αντικείμενο, δεν ξέρω αν έκανα καλά, πάντως αυτή ήταν η ομιλία. Να δώσω να καταλάβετε τι είναι η IEEE και από εκεί πέρα... Καλά, ναι, προφανώς, ναι, ναι. Δεν πρέπει να είναι προκειμένου να εμπλακεί σε αυτό. Ενώ αυτό φαίνεται πολύ μακρινό από τις γνώσεις. Α, για το machine learning λες. Ναι. Για το committee. Μόνο κάποιος ο οποίος έχει πάρει το μάθημα μηχανική μάθηση ή νευρονικά, καταλαβαίνει περί τίνος πρόκειται, γιατί δυστυχώς τα νευρονικά ήταν, δυστυχώς ή ευτυχώς τέλος πάντων, ήταν προαιρετικό. Λίγα παιδιά το έχουν πάρει. Βέβαια, εδώ σε αυτή την αίθουσα βλέπω κάποιους, έτσι. Αλλά ναι, άμα σου φαίνεται μακρινό, προφανώς δεν έχει κάποιο νόημα, έτσι. Όμως υπάρχουν άλλα technical committees και ο κύριος Χατζημίσιος θα σας πει για το communications. Υπάρχουν και άλλα πολλά. Και multimedia, βίντεο. Σας έδειξα πριν το βίντεο. Δεν είμαι εκεί βέβαια, δεν είμαι σε αυτό το committee. Τα committee βασικά έχουν ένα ρόλο leader στον τομέα. Δηλαδή, κοιτάνε σφαιρικά την IEEE, τι δημοσιεύεται, τι παίζει, τι συνέδρια γίνονται και βλέπει πού πάει η κατεύθυνση. Εγώ μπορώ να σας πω, γιατί βλέπω προς τα πού δημοσιεύει ο κόσμος και καταλαβαίνω προς τα πού πάει η κατεύθυνση, πού είναι. Κάποιος είπε πριν για social networks. Σας πληροφορώ, τα social networks είναι ανερχόμενο αντικείμενο στο machine learning. Το Facebook δηλαδή στο machine learning. Το capacity είναι 25, το committee δεν μπορεί να είναι τεράστιο. Τα committees, οι επιτροπές, δεν μπορεί να είναι δημόσια αυτό. Είναι 25 experts ο καθένας στο δικό του πεδίο. Υποβάλλουν κάθε χρόνο υποψηφιότητα, φέτος υπέβαλαν 8 και πήραμε τους 5. Έτσι, αλλά πρέπει να είναι συνήθως καθηγητές και συνήθως γνωστοί στο αντικείμενο. Γιατί δύσκολα... Δηλαδή πρέπει να έχεις μια τριβή χρόνια σε αυτό για να μπορείς να σε αναγνωρίσουν και να σε εκλέξουν. Γιατί γίνεσαι με εκλογή, εκλέγεσαι. Αλλά το capacity είναι 25, δεν μπορεί να πάμε πάνω από 25. Ναι. Τα groups που δημιουργούνται τα standards. Τα οποία δημιουργούν τα standards, ναι. Ναι. Υπάρχουν committees, ναι. Δεν έχω εμπλακεί ποτέ σε standard, δεν ξέρω, Περικλή, έχεις εμπλακεί σε standard? Υπάρχουν working groups στην IEEE. Ας πούμε για το 802.11, το οποίο βγαίνει σε διάφορα χρώματα και version. Έχει 24 και παραπάνω working groups, άρα και standards. Γίνονται συναντήσεις στην Αμερική μεταξύ εκπροσώπων εταιρεών, πανεπιστημιακών, τέλος πάντων ανθρώπων experts στο αντικείμενο και γίνεται συζήτηση και μετά από κάποια χρόνια, μια μακροχρόνια διαδικασία βγαίνει ένα στάνταρ. Ψηφίζουν, το τροποποιούν, έρχονται με προτάσεις κτλ. Δεν μπορεί εύκολα κάποιος εκτός Αμερικής να εμπλακεί γιατί έχει τουλάχιστον 2-3 συναντήσεις, νομίζω και περισσότερες το χρόνο στην Αμερική. Το οποίο πρέπει να είσαι εκεί πέρα, δεν μπορεί να παρακολουθείς από Skype. Εγώ η εμπλοκή μου είναι στο Communication Society ότι είμαι στο Standards Board. Δηλαδή είμαι στην Επιτροπή των Standard για το Communication Society. Αυτό νομίζω είναι μια μεγάλη επιτυχία γιατί δεν ξέρω αν είναι κάποιος Έλληνας εκεί πέρα. Δεν θυμάμαι, αλλά τέλος πάντων εκπροσωπώ ένα συγκεκριμένο Technical Committee. Είμαι εκπρόσωπος του Committee στο Standard Board. Εκεί πέρα γίνονται συναντήσεις πάλι, κυρίως online. Και τέλος πάντων αποφασίζουμε όχι για ένα στάνταρ, αλλά για τα στάνταρ τα οποία έχουν σχέση με το Communication Society. Στο ComSoc, ας πούμε. Εκεί πέρα πάλι μπορούμε να εμπλακούμε κι εμείς, ενώ κυρίως οι φοιτητές, γιατί η εμπλοκή δικιά μας και του κύριου Διαμαντάρα είναι διαφορετική όπως αντιλαμβάνεστε από την δικιά σας. Εγώ προσπαθώ τουλάχιστον στις πτυχιακές που δίνω να εμπλέκω τους φοιτητές με standards τα οποία υπάρχουν και να μην είναι γενικά μια πτυχιακή σε δίκτυα ή οτιδήποτε, αλλά να είναι κάτι πιο συγκεκριμένο. Δηλαδή η μελέτη κάποιου πρωτοκόλλου, κάποιου στάνταρ ή η χρησιμοποίησή του για να κάνουμε κάποια δουλειά, είτε εμπλέκει μαθηματικά είτε όχι, είτε προσομοίωση και πάει λέγοντας. Αυτό όμως εξαρτάται από εσάς. Δηλαδή αυτό που θα ήθελα εγώ να πω είναι ότι
βρείτε αυτό που είπα και στο μάθημα, όσοι με παρακολουθήσατε σήμερα λειτουργικά, βρείτε αυτά που σας ενδιαφέρουν και τέλος πάντων αφοσιωθείτε εκεί πέρα. Είναι σίγουρο ότι κάτι σας αρέσει περισσότερο από κάτι άλλο. Δεν έχει σημασία για μένα να μαθαίνετε δίκτυα βάσης ή machine learning. Πρέπει να βρείτε όμως κάτι γιατί σπουδάζετε αυτό το πράγμα. Σπουδάζετε πληροφορική, με γεύσεις επικοινωνιών, machine learning ή οτιδήποτε, αλλά πρέπει κάτι από όλα αυτά εδώ να σας αρέσει. Αλλιώς μάλλον βρίσκεστε σε λάθος αίθουσα και σε λάθος κτίριο. Καλλιεργήστε το. Αλλιώς με αυτό δεν ασχοληθείτε μετά, φαντάζομαι. Ό,τι σας αρέσει με αυτό πρέπει να ασχοληθείτε και μετά. Κάποια άλλη πορεία? Μην ανησυχείτε άμα δεν σας λυθούν όλες οι απορίες σήμερα. Έτσι, θα υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες. Είμαστε και διαθέσιμοι έτσι. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι που ίσως το ανέφερε λίγο ο Περικλής. Υπάρχουν members στην IEEE που δεν είναι από τον ακαδημαϊκό χώρο, αλλά είναι από... Πολλά. Και γιατί υπάρχει ένα gap μεταξύ της θεωρίας και της πράξης. Δηλαδή υπάρχει μια επικοινωνία της IEEE με το χώρο γενικά. Πώς θα το πεις εσύ? Εννοείται ότι δεν μιλάμε πάντα για πανεπιστημιακούς μόνο ή για εκπροσώπους εταιρεών ή οτιδήποτε. Χρειάζονται και τα δύο. Δηλαδή χρειάζεται και σίγουρα η εφαρμογή που γίνεται στις εταιρείες κατά κύριο λόγο ή σε ερευνητικά κέντρα, τα οποία είτε ανήκουν σε πανεπιστήμια είτε όχι, είτε συνεργάζονται με πανεπιστήμια. Και υπάρχει και η θεωρία που το ανθρώπινο δυναμικό το οποίο δεν μπορεί να βρίσκεται σε όλες τις εταιρείες. Έτσι, ξεκινάει από τους φοιτητές που λέμε ότι κάνουν κάποιες, μπορούν να εμπλακούν και πάνε σε ερευνητές οι οποίοι θέλω να πιστεύω ότι και εμείς, άμα θα δείτε, ας πούμε, κυρίως στα πανεπιστήμια, είναι διδακτικό ερευνητικό προσωπικό λέγεται το ΔΕΠ, έτσι. Κάποια καθήκοντά μας είναι και έρευνα εδώ πέρα μέσα. Τώρα, άμα έχουμε τα εργαλεία ή όχι, θα σου πω δεν έχουμε τα εργαλεία γιατί δεν έχουμε διδακτορικούς φοιτητές κτλ.